Κύριε Τοπαλίδη, καλώς ήρθαμε, καλησπέρα. Καλώς ήρθαμε. Πείτε μας λίγο εδώ τι γίνεται με τη γεωργοκτηνοτροφία. Είμαστε στα σιδερά. Πώς πάει η κατάσταση? Εντάξει, υπάρχουν τεράστιες δυσκολίες, όπως έχει όλος ο κόσμος, έχουμε και εμείς. Εδώ στην περιοχή που είμαστε, στο Βοσκότοπο, αντιμετωπίζουμε πολλά προβλήματα με τους κυνηγούς. Έχουμε κατά εξακολούθηση 3 φορές μας δηλητηριάσουν τα σκυλιά. Λοιπόν, όπως βλέπεις το κοπάδι εδώ πέρα είναι γύρω στα 200 αγελάδες. Αυτά τα πιμενικά σκυλιά, αν δεν τα έχω, το βράδυ οι αρκούδες, οι λύκοι θα μπουν μέσα στο μαζί. Έρχονται λοιπόν οι κυνηγοί εδώ, κάποιος ασυνείδητος, όπως τα έκανε και στο παρελθόν, μας δηλητηριάσαν 2 σκυλιά. Λοιπόν, θέλω να σας πω το εξής. Αυτά τα σκυλιά είναι επιμενικά και φυλάνε περιουσίες και χωρίς τα σκυλιά αυτά, τα δικά τους τα σκυλιά τι θα φάνε? Αυτά τα σκυλιά ταΐζουν όλο τον κόσμο. Λοιπόν, τι θέλουν τώρα δηλαδή να κάνουμε οι κυνηγοί, αυτό που κάνουν οι κυνηγοί, να τους πάρουμε ως παράδειγμα εμείς, να κάνουμε και εμείς το ίδιο, να ρίξουμε και εμείς φόλες, δηλαδή να έρχονται να κυνηγάνε οι άνθρωποι, να έχουμε φόλες και να έρχονται με σκυλιά και να φεύγουν χωρίς σκυλιά. Άρα λέτε ότι οι κυνηγοί ρίχνουν φόλες στα δικά σας σκυλιά για να κυνηγήσουν? Ναι. Μάλιστα. Ασυνείδητος όμως είναι αυτός που το κάνει, διότι δεν είναι καταλαβαίνει τι κάνει ο άνθρωπος. Εσείς έχετε απευθυνθεί στις αρχές ή στους συλλόγους τους κυνηγητικούς? Λοιπόν, πήρα τηλέφωνο τον πρόεδρο του συλλόγου, τον κυνηγό Κοζάνης, και τους παρακαλώ και τους προκαλώ να έρθουν το βράδυ εδώ, το Διοικητικό Συμβούλιο των Κυνηγών, όσοι είναι 4-5 μαζί, να μείνουν ένα βράδυ εδώ στο βουνό μαζί μου για να δουν την κατάσταση από τις αρκούδες και τους λύκους. Αυτό που γίνεται, Αντώνη, είναι κρίμα και αμαρτία σε βάρος των πιμενικών. Είναι τροπή δηλαδή αυτό που γίνεται. Είναι κατάλληλο αυτό το πράγμα που γίνεται σε βάρος των πιμενικών σκυλιών. Αυτοί κάνουν το χόμπι τους. Εμείς δηλαδή ζούμε από αυτά. Άρα δεν μπορείτε να προστατεύσετε το κοπάδι σας επειδή σας δηλητήριασαν τα σκυλιά, έτσι? Εάν δεν έχω τους πιμενικούς σκύλους, η αρκούδα το βράδυ θα μπει μέσα στο μαζί. Δεν θα βρει τίποτα. Η λύκη το ίδιο. Βλέπεις τα σκυλιά τι είναι εδώ. Ήρθαν εδώ και τους αυτοκίνητους και είναι για να προφυλάξουν το κοπάδι, κατάλαβες. Μάλιστα. Αλλά προφανώς είναι κάποιος ασυνείδητος και φυσικά δεν το κάνουν όλοι το σύνολο. Αυτό το ασυνείδητο, το Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου πρέπει να το βάλει στην τάξη. Δεν ξέρω ποιος είναι, να το βρει. Είναι αμαρτία δηλαδή αυτό που γίνεται. Τι να κάνουμε τώρα, αυτό που είπαμε προηγουμένως να παραδομιστούμε αυτούς, να βάλουμε φόλες και εμείς τα σκυλιά αυτά, δεν τρεπόμαστε. Μα τρεπόμαστε λίγο. Πείτε μας λίγο γενικά για την κτηνοτροφία. Εσείς είστε και συνεχίζετε να είστε πρόεδρος του Γεωργοκτηνοτροφικού Συλλόγου Νομού Κοζάνης. Ναι. Πείτε μας λίγο πώς εξελίσσεται η φετινή χρονιά με τα νέα δεδομένα. Δύσκολα, είναι πάρα πολύ δύσκολα. Προχθές πήγα στο συνέδριο των νέων αγροτών. Ναι. Λοιπόν, τα παράπονα είναι τεράστια όσον αφορά το θέμα της τιμής του γάλακτος. Εκεί ήταν λοιπόν οι ευρωβουλευτές της Νέας Δημοκρατίας, ο Κεφαλογιάννης, και άρχισε να μας λέει τα δίκαια για μεταξωτές κορδέλες. Και σηκώθηκα πάνω εγώ και τον έκανα τι τρέπεσαι ρε. Δηλαδή τι δεν να μας πείτε. Ή θα μας πείτε δηλαδή από 70 το γάλα θα πάει στις 35. Ήρθε η κυρία Μπαρτσελή και κάποιοι άλλοι επιτίθοι εκεί πέρα, ξέρεις, καρεκλοκιά θα βρει. Λοιπόν, δεν σκύβουνε ουσιαστικά πάνω στο πρόβλημα. Δεν τους ενδιαφέρει βασικά. Τους ενδιαφέρει η καρέκλα να πάρουν τα 25.000 ευρωβουλευτές, τα 15 οι βουλευτές και τι θα κάνει το Παλίδι στο βουνό και με τους λύκους αρκούδες δεν τους ενδιαφέρει καθόλου. Το κάθε το Παλίδι, δεν είναι προσωπικά δηλαδή. Οι κτηνοτρόφοι οι οποίοι ήταν εκεί πέρα πήγαν να πούν τα παράπονα και δεν τους άκουσε κανείς. Εδώ τα δικά σας τα χωριά πώς πάνε, μειώνεται ο πληθυσμός, έτσι? Συρρυκτό είναι ο πληθυσμός αφετέρου και αφενός η κτηνοτροφία τώρα στο χωριό μας μείναν 2 κομμάτια 3. Από το χωριό μας είχε 15.000 πρόβατα, σήμερα έχει 200 πρόβατα και 250 πρόβατα. Ένα κομμάτι κασίκια γύρω στα 250, εγώ με 150 αγελάδια, αυτή η κτηνοτροφία των σιδερών. Κάποτε τα σιδερά είχαν 600 αγελάδες. Το ίδιο συμβαίνει και με τους γεωργούς και με τη γεωργία. Τα χωράφια καλλιεργούνται πάλι όσους πως καλλιεργούνται από όλους, αλλά όχι στο βαθμό αυτό που ήταν τότε. Και οι κάτοικοι που τα καλλιεργούν μένουν στο χωριό ή μένουν στην Κοζάνη? Κοζάνη.
Μάλιστα. Έχει συρρυκνωθεί η Ύπεθρος. Θα πρέπει να βρει η πολιτεία κίνητρα να επιστρέψει ο κόσμος πίσω. Δεν θέλει γενναίους άνδρες να δώσει κίνητρα σωστά στους νέους ανθρώπους για να παδρώσουν την Ύπεθρο και παδρώνοντας την Ύπεθρο θα παδρώσουν την Ελλάδα όλοι. Πείτε μας και μια κουβέντα για τις εκλογές. Έρχονται δημοτικές, περιφερειακές και ίσως και βουλευτικές στο επόμενο διάστημα. Γιατί εσείς είστε και μόνιμα πολιτικοποιημένος και έχετε άποψη. Λοιπόν, θέλω να πω στους ανθρώπους. Ένα σχόλιο έτσι δικό σας. Αυτοί που μας κατέστρεψαν δεν μπορούν να μας δώσουν. Άρα λοιπόν θα πρέπει ο κόσμος να ψηφίσει νέους ανθρώπους, να μην έχουν μπει σε διοίκηση όσον αφορά θέματα δημαρχίας, περιφέρειας, βουλής και να βάλουν τους νέους ανθρώπους μαχητές για να διεκδικήσουν την πατρίδα τους, τη δουλειά τους και τα παιδιά τους. Ευχαριστούμε πολύ. Καλή δύναμη.